So people keep writing to me to ask how to train in Pamajuan, and that's why I put the video with the 8 basic movements up. I thought that would be enough, but I'm actually getting more questions than I was before. So I figured that since I was teaching a class on combat applications of these movements, that it would be worthwhile to put up some moments from that class in a YouTube video here. So here we are. Συγχρόνως αυτή η κίνηση, προσέξτε, τραβάει το σώμα που γυρίσει, χτυπάει. Εντάξει. Εδώ πέρα, εάν κάνω lethal combatants, αν είμαι σε κατάσταση, ας πούμε, αυτοάμυνας πραγματικής, μπορώ να τελειώσω τη μάχη, αν χρειάζεται. Εντάξει. Επειδή δεν ξέρουμε πού είμαστε, εδώ έχω τη δυνατότητα και να επιτεθώ, εντάξει. Αλλά αυτό που κάνω είναι κάνω ένα βήμα δεξιά με το δεξί μου πόδι, εντάξει, και φέρνω τον αγώνα σε θέση να κλειδώσει. Εδώ μετακάνω κάτω το βαθμό. Έχω παρακάμψει εδώ τη δυνατότητα άμεσης εξουδετερώσης φόνου κτλ. Τον πάω κάτω, κάνω όλα αυτά και ερχόμαστε εδώ. Εντάξει. Εδώ λοιπόν τι κάνω. Ούτε παίρνω mount, ούτε τον ταράζω στο grounded mount, ούτε τίποτα. Το πρώτο πράγμα που κάνω είναι, εάν θέλω να το εξαρθρώσω τον νόμο, το μόνο που χρειάζεται είναι να σηκώσει το σώμα μου με το άτομο. Έχοντας γυρίσει το χέρι. Έχοντας γυρίσει το χέρι εδώ, εντάξει, δεν το κάνω. Εντάξει, εάν σηκωθώ τώρα, θα το ξέρω λοιπόν, αφήνω το χέρι, σηκώνω εδώ πάνω και στρέφω το σώμα, θα το είχα εξαρθρώσει στον αγώνα, εάν το είχα πάρει μαζί. Πιέζοντας το χώρο. Πιέζοντας, ναι. Δεν γίνεται συγχρονικότητα, γιατί θα το κάνει συγχρονικότητα. Πιέζει το γόνατο για να μείνει το σώμα κάτω από το εξαρθρώνει. Στην πράξη αυτό που θα έκανε είναι αυτό. Εντάξει, το οποίο δεν το κάνει. No. Πάμε εδώ. Κάνουμε μια προσομοίωση. Τώρα, βλέπετε τι γίνεται. Πώς, εδώ λοιπόν, αν θέλω, μπορώ να τελειώσω τον αντίποδο εκεί. Εντάξει. Μία, δύο, όσες χρειαστεί. Ούτε τίποτα. Εδώ, με το νικό χέρι, για να μην υπάρχει ζημιά στο δικό σας. Αυτό όμως που θέλω να κάνω είναι να κοιτάξω γύρω μου τι γίνεται. Γιατί μπορεί να υπάρχει κι άλλος επίπεδος. Εάν επιτίθενται άλλοι, τότε μπορώ και να τον εξουδετερώσω και να φύγω. Αλλά πρώτα κοιτάζω. Δεν χάνω ποτέ την επαφή με το περιβάλλον. Όταν χτυπάω για να ανοίξω, μπορώ να σπάσω εδώ πέρα την ισορροπία του παραπάνω ή να επιτεθώ, αν θέλω. Αλλά δεν κάνω τίποτα. Αυτό που επιλέγω είναι να κάνω απλά ένα βήμα δεξιά. Τώρα, όπως το χέρι είναι ευθεία εδώ, κάνω ένα βήμα πίσω. Εδώ θέλω σπάω τον αγώνα. Εντάξει, με το βάρος του σώματός μου. Αφού έχω έρθει σε αυτή τη θέση, κάνω μπροστά. Βάζω το βάρος μου πάνω από τον νεφρό. Στρίβω λίγο το χέρι και τον διδώνω σε αυτή τη θέση. Δεν μας ενοχλεί καθόλου. Βλέπετε, όλα αυτά τα σημεία είναι τροτά. Συμφωνείς? This is Sparta! No, it isn't. Yes, it is. It is not. It is! Είναι η πρώτη κίνηση, έτσι. Δεύτερη κίνηση είναι αυτή. Στρίβει το σώμα. Το πάνω χέρι τραβάει πίσω και έρχεται δίπλα στο πρώτο. Χωρίς να βγάζετε πόδι. Τίποτα. Δεν γινόμαστε. Στρίβει τη σπονδυλική στήλη. Όλες οι κινήσεις γίνονται γύρω από τη σπονδυλική στήλη. Εφαρμογή πάλι πολύ απλά, έρχεται ο κακός αυτή τη φορά ψηλά, ερχόμαστε εδώ,
Χτυπάμε. Χτυπάει. Μέχρι εκεί. Εντάξει. Χωρίς μεγάλη κίνηση. Εντάξει, έρχεται. Εντάξει. Ένα. Πάμε δύο. Πάμε ένα. Πάμε δύο. Πάμε ένα. Πάμε δύο. Πάμε ένα. Πάμε δύο. Καταλάβετε. Άρα χωράμε σφίδες. Πολλές φορές ήταν ανισόρροπος. Βάλτε μπροστά αριστερό χέρι σφίδα. Δεξί χέρι πάνω ψήφος. Λοιπόν, αυτή ήταν η μεσαιωνική μάχη. Πώς σας αρέσει, έχετε χώρο για να κοιμηθείτε. Αυτού του μαθήματος απλά θα κάνω αυτό. Πολύ προσεκτικά εμείς θα κάνουμε εδώ. Εντάξει. Εκεί πέρα. Πάλι ακουμπάω πάνω σε αυτό το σημείο. Εδώ κάνω αυτή την κίνηση. Σπάω το νερό. Εντάξει. Το κάνουμε εδώ. Και για να φύγει. Και τελειώνουμε. Και κάνει τώρα. So I hope that made sense. It's all that we're going to be putting up for a while because I'm really very busy. I hope you got something from it, and thanks for watching.